Και κάτω άλλο ένα μαθές, ρε. Άρα αυτό είναι το γαμάτο, ρε. Αυτό είναι το καλό. Αυτό εδώ. Το επόμενο. Παίρνει τη φορά από πάνω και το επόμενο που έχει και ίσιο μετά. Να το Αναστάσεις. Α, δεν το κάνει ο Αναστάσεις. Τι να κάνουμε. Το μεγάλο. Το δεξί. Ευθεία. Αυτό που είναι μπροστά σου. Νομίζω το δεξί, ρε. Όχι το δεξί, το δεξί δεν γίνεται. Κάτσε όμως να πάω κάτω. Ναι, κάτω με το κράνος γιατί θα γαμηθείς. Πόσο δύσκολο είναι, ρε. Είναι κάμποσα, θα εκτοξευτείς. Ναι. Ναι. Κοίτα, είναι μακρύ. Και άμα προσγειωθείς κοντά, θα προσγειωθείς πάνω εκεί. Γι' αυτό λες, όχι γι' αυτό. Για ποιο θες? Νομίζω γι' αυτό, ρε. Όχι ρε αυτό. Αυτό. Γιατί αυτό είναι εύκολο. Ένα τέτοιο παρόμοιο έχουμε κάνει με τον Γιώργο πιο ψηλό, αλλά δεν είχε από πίσω κόμμα. Και τι φεύγω, το περνάω αυτό. Θα σκάσεις εκεί κάπου, στη ραμπίτσα του. Στην ραπίτσα του να σκάσεις, για να κατέβεις όλα. Γιατί όπως έχει κατέβει μόνο, θα τις ρωτήσεις πάνω στη γάμα. Θα τη βάλεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πας πρώτα, όπως είναι έτσι. Και δες εδώ, τώρα δεις εδώ. Βάζεις πρώτα πίσω μέρος, για να μην... Γι' αυτό έτσι. Θα κάνεις το άλμα. Ναι. Βγάλε βίντεο εσύ από κάτω, Γιώργο. Κάτω και το βάζεις εδώ. Έτσι. Μάκη, έτοιμος. Μάκη, δεν σ' ακούω έτοιμο. Έτοιμος. Τι βγάζεις? Εδώ και ώρα. Βγάλε και εσύ, Γιώργο. Ο Θεός μαζί σου, αγόρι μου. Μην κουβαλάμε, ρε. Υπόψη, αυτό πάει YouTube. Έχει επιτυχία ή όχι. Πάει στο κινητό μου, πάτε και μετά YouTube. Καλά, καλά, είναι στο κινητό μου, τώρα δεν πάει πουθενά. Περίμενε. Κακώς δεν πήγε στο φαρμακείο μαζί. Μαλάκα, έχω εργαλεία, φαρμακείο δεν έχω. Μην πειράζει, ρε, κοντά είναι το σπίτι εδώ. Το σπίτι είναι στο 5 λεπτό. Έτοιμοι. Εγώ ναι. Πάμε. Μαλάκα. It was bad good. Έτσι είχε φάει και ο Γιώργος. Εντάξει, κάτσε. Κάτσε κάτω και μέτρα πληγές τώρα. Κάτσε κάτω. Έλα από κοντά το βγάλει. Θα έχεις τον Παύρος. Αμήθηκα. Έλα ρε, μην το ξαναπείς αυτό. Βγάλτε το κράνος με προσοχή, μην ξεχωρίσει το κεφάλι. Με σώσατε. Έλα κοντινό. Λες και γύρισα από ρηχείο είσαι. Εντάξει, μωρέ, καλά είσαι. Κράνος μέσα σε φιλέ. Τι ακούμπησες πάλι, μην έχεις σκουπίσει με τα χέρια. Να έχεις βγάλει και την τσάντα. Όλα πραγματικά. Ευτυχώς αυτή τη φορά το βγάλαμε. Και έχουμε δύο γωνίες λήψεις. Αλλά αυτά σήκω παιδιά. Έγινε το κράνος ρε φίλε. Κοίτα εδώ πέρα το ρηχείο να πούμε. Δεν πρέπει να φύγω έτσι. Από τα Μάρι Αφού γύρισε. σου και ο Γιώργος ακριβώς έτσι είχε φάει. Ωραίο, Και ο Γιώργος έτσι είχε φάει. Σου ήρθε μπροστά, θα δεις το φοράει βίντεο. κάνος, Κλείστε ρε μαλάκι στο βίντεο. Όχι κι άλλο. Ρίξε να βάλω το χέρι μου τελείως. Κλείστε το βίντεο ρε μαλάκα. Η ζωή του Μάκη. Μετά το αντρίχημα. Τι είναι η χώμα. Εντάξει, να δω πως θα σε γυρίσουμε στους γονείς σου έτσι. Σιγάρε. Στο τραμ θα σε αφήσω. Θα κυκλοφορήσουμε στο τραμ μέσα. Στο τραμ θα αφήσω να μπεις. Ο Λέτσος. Άντε συγκεντρωθείτε πάμε. Πάμε, πάμε.